Δεν την παλεύει και πολύ ο τύπος. Παρακολουθώ τα data του οργανισμού του από την αρχή της αποστολής. Δεν ξέρω αν θα προλάβει να μαζέψει και τις 2 τελευταίες θήκες ασφαλείας των straight αρωμάτων. Εγώ όμως έχω προπονηθεί για το Straightforward City Run Marathon. Και είμαι χαλαρός για το Straightforward Music Fest. Όλα στις 30 Ιουνίου στην Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων. Οκ, το line-up είναι ζώρικο. Στα Vento, Vegas, Clady, Ήβια Δάμου, Νεύμα, Duomo και White Noise. Όσο για τον Σένα, δεν ξέρω. Ελπίζω να αντέξει.